κάνετε ρε παιδιά, δεν παίζουμε Αγκάθα Κρίστη. Όχι, ούτε σαπουνόπερα. Εσύ και εγώ και ο Φεϊντό λέγεται το έργο. Όχι, δεν είναι Φεντό. Σύγχρονη ελληνική κωμωδία είναι. Όχι τόσο σύγχρονη, κωμωδία του Αλεξίου. Εσύ και εγώ και ο Φεϊντό. Μια εξωφρενική κωμωδία του Δημήτρη Αλεξίου από την ομάδα Αντικλείδη. Στο Θέατρο Μικρός Κεραμικός από 6 Φεβρουαρίου, κάθε Παρασκευή 9:30, κάθε Κυριακή 9 και 4. Εισιτήρια ticketmaster.gr. Εμείς το έχουμε χάσει, εσείς να μην το χάσετε.